Καλησπέρα σε όλους τους φίλους μας, είμαι ο Χρήστος και αυτό είναι το δεύτερο βιντεάκι που φτιάχνω όσο αφορά το AutoCAD 2014. Την προηγούμενη φορά σας έδειξα μερικά πολύ εισαγωγικά πράγματα τα οποία θα ξαναχρησιμοποιήσουμε και σήμερα με σκοπό να σχεδιάσουμε ένα πάρα πολύ απλό drawing, δηλαδή ένα σχέδιο. Λοιπόν, θα σχεδιάσουμε λοιπόν αυτό εδώ πέρα το pressure plate, το οποίο όπως βλέπετε αποτελείται από 6 κυλίνδρους διαμπερείς, δηλαδή περνάει από μέσα ο κύκλος και περνάει από την άλλη μεριά του εξαρτήματος, η οπή, και έχει και μία οπή στο κέντρο. Επίσης λοιπόν αυτοί οι 6 κύλινδροι περιοψωμένοι συνδέονται μεταξύ τους με ένα νεύρο, όπως μπορείτε να παρατηρήσετε και εδώ, και το πάχος και του νεύρου και της βάσης τους είναι 7, αλλά για αυτή τη στιγμή θα μας επηρεάσει μόνο το πάχος, δηλαδή το πλάτος του νεύρου, το οποίο είναι 7 χιλιοστά. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τη σχεδίαση. Οι εντολές εδώ πέρα που θα χρησιμοποιήσουμε είναι πάρα πολύ λίγες, είναι το πολύ 4 εντολές, 3-4 εντολές, και με τη βασική να είναι προφανώς ο κύκλος. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε, να φτιάξουμε το κεντρικό το κύκλο. Λοιπόν, πάμε στην εντολή Circle και εδώ πέρα λοιπόν, όπως βλέπουμε κάτω, μας λέει να προσδιορίσουμε το κέντρο του κύκλου. Λοιπόν, εγώ για ευκολία και για πιο μεγάλη ασφάλεια όσον αφορά τους υπολογισμούς, επιλέγω την αρχή των αξώνων. Άρα λοιπόν, βλέπουμε κατευθείαν ότι οι άξονες μας είναι αυτή η πράσινη και η κόκκινη γραμμή εδώ πέρα, η οξύ και οχθηρή ο άξονας. Και βλέπουμε εδώ πέρα που σκουνάω εγώ τον κέρσορα ότι μπορούμε να επιλέξουμε εμείς επί τόπου την ακτίνα που θα έχει ο κύκλος μας. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι είναι το 128, άρα λοιπόν το μισό 128 είναι το 64. Επιλέγουμε το 64, βλέπουμε ότι δεν βλέπουμε καλά τώρα το σχέδιο, θα πατήσουμε λοιπόν zoom all, εντολή. Zoom all και τώρα λοιπόν ήρθε λοιπόν ο κύκλος πιο μπροστά, το παραβλέπουμε καλύτερα, λοιπόν πήγε πιο πίσω. Λοιπόν, στη συνέχεια βλέπουμε ότι αυτοί εδώ πέρα οι 6 κύλινδροι βρίσκονται περιμετρικά πάνω σε έναν νοητό κύκλο. Αυτός λοιπόν ο νοητός ο κύκλος είναι ο κύκλος που θα φτιάξουμε μια αξονική γραμμή. Είναι αυτός που είναι ακριβώς στο κέντρο του 128. Άρα λοιπόν ένας κύκλος με διάμετρο 64 και ακτίνα 32. Άρα λοιπόν ας φτιάξουμε ακόμα ένα κύκλο 0,0 πάλι το κέντρο του και έχουμε αυτή τη φορά ακτίνα 32. Πολύ ωραία. Αυτός λοιπόν ο πράγμα κύκλος είναι αυτός στον οποίο επάνω περιμετρικά θα μπουν αυτοί οι 6 κύλινδροι ώστε να είναι συμμετρικοί. Λοιπόν, πολύ ωραία. Άρα λοιπόν τώρα πάμε να φτιάξουμε αρχικά, άμα θέλουμε, τους κυλίνδρους. Θα φτιάξουμε ένα και μετά με μια εντολή θα φτιάξουμε και τους υπόλοιπους 6 κατευθείαν αυτοματοποιημένα. Ή μπορούμε κατευθείαν να φτιάξουμε το κεντρικό το κύκλο, όπως βλέπετε εδώ πέρα, ο οποίος έχει διάμετρο 25 ευθρού και μας λέει ότι είναι και αυτός διαμπερής κύκλος. Άρα λοιπόν, πάμε να κάνουμε άμα είναι το κεντρικό. Πάμε εδώ πέρα κατευθείαν στο κέντρο χωρίς να βάλουμε 0,0, έγινε για αυτή η επιλογή. Και επί τόπου μπορούμε να βάλουμε την ακτίνα, η οποία είναι το 12,5, δηλαδή το μισό του 25. Πολύ ωραία. Και τώρα πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τους κυλίνδρους. Έχουμε η οποία η εσωτερική του κύλινδρου είναι 15 χιλιοστά και η εξωτερική είναι 27. Άρα λοιπόν πάμε να ξεκινήσουμε με την κεντρική. Μπορούμε να πάρουμε το κέντρο του άλλων αξώνων και να πάμε πάνω στην αξονική που έχουμε φτιάξει και να επιλέξουμε να γίνει ο κύκλος ακριβώς εκεί πέρα που είναι το σημείο το χ, το πράσινο. Επιλέγουμε και πατάμε επί τόπου την ακτίνα, η οποία είναι το 7,5. Κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα ώστε να φτιάξουμε και τον εξωτερικό το κύκλο. Επιλέγουμε το κέντρο εδώ πέρα, πάμε ακριβώς πάλι εδώ και αυτή τη φορά η ακτίνα μας είναι το μισό του 27, δηλαδή 13,5. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν εδώ πέρα τώρα, όπως βλέπουμε, έχουμε φτιάξει έναν από τους 6 κυλίνδρους που είναι περιμετρικά. Και τώρα με την εντολή Polar Array θα επιλέξουμε ποια στοιχεία θέλουμε να πολλαπλασιάσουμε. Είναι αυτά τα δύο. Μας λέει να ορίσουμε το κέντρο και κατευθείαν, όπως βλέπετε, εδώ πέρα πάνω είναι οι εντολές που μπορούμε να επιλέξουμε. Αυτό το 6 εδώ πέρα είναι για το πλήθος των αντικειμένων που θέλουμε να φτιάξουμε. Στην προηγούμενη περίπτωση είναι όντως 6, άρα το αφήνουμε 6. Πατάμε λοιπόν εδώ πέρα κατευθείαν Enter. Και
και το σχέδιο μας είναι έτοιμο. Εκατέρωθεν της αξονικής, την οποία θα πρέπει να τη φτιάξουμε αν φαίνεται αξονική, θα αλλάξουμε μετά από τα layers. Έχουμε λοιπόν τον εύρο. Τον εύρο είναι 7 χιλιοστά, άρα λοιπόν πρέπει να δημιουργηθούν 2 κύκλοι ακόμα, οι οποίοι θα είναι 3,5 χιλιοστά εκατέρωθεν της αξονικής. Άρα λοιπόν ξεκινάμε με τον πρώτο, το κέντρο του είναι εδώ πέρα. Εφόσον λοιπόν είναι 32 αξονική, αυτό θα είναι 32 συν 3,5, άρα δηλαδή 35,5. Πολύ ωραία. Πάμε να φτιάξουμε και το δεύτερο το κύκλο. Έτσι λοιπόν, ώστε να μπορέσουμε να αρέσουμε το εύρο. Άρα λοιπόν ο δεύτερος κύκλος είναι 32 πλην 3,5 και είναι 28,5. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν φτιάξαμε και τους κύκλους οι οποίοι ορίζουν τον εύρο. Όμως όπως βλέπουμε και από το σχέδιο, παρατηρούμε ότι τον εύρο δεν περνάει μέσα από τους κυλίνδρους, αλλά αγκαλιάζει ουσιαστικά το κάθε κυλίνδρο. Επομένως λοιπόν πρέπει να σβήσουμε κάποιες περιττές γραμμές. Αυτό θα γίνει λοιπόν με την εντολή trim. Αρχικά πάμε με αριστερό κλικ και επιλέγουμε την περιοχή στην οποία θέλουμε να κάνουμε trim. Όμως από ό,τι βλέπουμε δεν έχει επιλέξει τους περιμετρικούς κύκλους. Άρα λοιπόν πρέπει να τους επιλέξουμε μόνοι μας. Με το control επιλέγουμε έναν τους κύκλους. Πολύ ωραία. Πάει λοιπόν και τώρα πατάμε Enter. Πάμε τώρα πιο κοντά να δούμε τι ακριβώς πρέπει να σβήσουμε. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, πρέπει να παραμείνει αυτή εδώ πέρα η περιοχή. Άρα λοιπόν οι υπόλοιπες γραμμές που είναι μέσα στο κύκλο, στο κύλινδρο, πρέπει να φύγουν. Άρα λοιπόν ξεκινάμε και κόβουμε. Κόβουμε τα πάντα εκτός από την αξονική γραμμή, η οποία θα μας βοηθήσει μετά επί τόπου ώστε να ξεχωρίζουμε καλύτερο το σχέδιο. Άρα λοιπόν, έτσι. Κάνουμε λοιπόν το ίδιο πράγμα και για τους 6 κυλίνδρους. Πολύ ωραία, έμεινε ακόμα ένας. Ακόμα ένας. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται είμαστε έτοιμοι. Έχουμε σβήσει όλες τις περιττές γραμμές μέσα στους κυλίνδρους και τώρα πατάμε Enter. Άμα δεν τα σβήναμε, άμα δεν τους σβήναμε, θα είχαμε πρόβλημα έπειτα στην 3D σχεδίαση του τεμαχίου. Πολύ ωραία. Και τώρα λοιπόν αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να αλλάξουμε την αξονική γραμμή από λευκή συνεχή γραμμή, να την κάνουμε πρώτον αξονική και δεύτερον να αλλάξουμε το χρώμα τους ώστε να μπορούμε να τα ξεχωρίζουμε. Λοιπόν, άρα λοιπόν εδώ πέρα πάμε και φτιάχνουμε μία στα layers. Πατάμε το εικονί εδώ πέρα με τα properties layers. Μας βγάζει λοιπόν το πινακάκι layers property manager και εμείς λοιπόν τώρα πρέπει να προσθέσουμε ένα layer. Αλλάζουμε εδώ πέρα το όνομα, το κάνουμε αξονικές και πάμε εδώ πέρα να αλλάξουμε το χρώμα. Ας επιλέξουμε το μπλε, πατήσουμε OK και επίσης να αλλάξουμε και το είδος της γραμμής, γιατί προφανώς δεν θέλουμε να είναι συνεχόμενη, θέλουμε να είναι αξονική. Άρα λοιπόν βλέπουμε εδώ πέρα ότι η αξονική είναι το Acad ISO 04W100. Το επιλέγουμε, πατάμε OK. Και μετά το ξαναεπιλέγουμε στο Select Line Type, όπως βλέπετε εδώ πέρα πάνω. Πατάμε OK. Και τώρα λοιπόν, εάν πατήσουμε και το τικάρουμε, αυτή τη στιγμή, όποια γραμμή και να κάνουμε, θα βγει αξονική μπλε. Σβήνουμε εδώ πέρα λοιπόν, πάμε πάνω στην ευθεία μας και από το layer το κάνουμε κατευθείαν αξονική μπλε. Και τώρα πάμε να τραβήξουμε και αξονικές οι οποίες χωρίσουν το τεμάχιο ακριβώς στη μέση. Λοιπόν, ξεκινήσουμε μία από εδώ μέχρι εδώ κάτω. Πολύ ωραία. Enter. Και θα φτιάξουμε άλλη μία αξονική λοιπόν. Από εδώ μέχρι εδώ. Enter. Λοιπόν,
Αυτό είναι το σχέδιό μας. Μπορούμε να τις κάνουμε μικρότερες, μπορούμε να τις κάνουμε μεγαλύτερες, δεν έχει σημασία. Επίσης, πάλι το χρώμα είναι στη δικιά σας χρήση. Μπορείτε επίσης, άμα θέλετε επί τόπου να βάλετε διαστάσεις. Θα φτιάξουμε αργότερα κάποιο σχέδιο λίγο πιο ολοκληρωμένο, να δείτε ακριβώς πώς μπαίνουν και οι διαστάσεις, εντολές για διαστάσεις κτλ. Αυτά λοιπόν για το δεύτερο βίντεο. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο. Την επόμενη φορά θα πάμε να κάνουμε τρισδιάστατο το συγκεκριμένο το σχέδιο. Ας το σώσουμε κιόλας λίγο τώρα. Λοιπόν, πατάμε save. Θα το ονομάσουμε δεύτερο εισαγωγικό βίντεο. Θα το σώσουμε στην εμφάνεια εργασίας. Πατάμε save και πάμε λοιπόν να ελέγξουμε ότι όντως είναι στην εμφάνεια εργασίας. Να το. Είναι εδώ πέρα. Το ανοίγει. Ορίστε. Άρα λοιπόν θα δουλέψουμε πάνω σε αυτό το σχέδιο την επόμενη φορά. Θα το κάνουμε τρισδιάστατο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ όλους πάλι πάρα πολύ που είδατε το βίντεο μου. Ελπίζω να έχετε όλοι ένα καλό απόγευμα. Γεια σας.